κάνω το βίντεο για να μπορέσω να κοινοποιήσω και εγώ με τον δικό μου τρόπο την ιστορία της Έλενας. Η Έλενα είναι μια μανούλα 3 παιδιών, η οποία πάσχει από ένα σπάνιο είδος καρκίνου. Βρίσκεται ήδη στο Λονδίνο για να κάνει την επέμβαση της. Το κόστος για την επέμβαση, τη θεραπεία αλλά και τη διαμονή της ξεπερνούν τις 100.000 ευρώ και χρειάζεται τη βοήθεια όλων μας. Θα αφήσω από κάτω στο caption τα στοιχεία που μπορείτε να στείλετε λεφτά, όσοι μπορείτε, όποιον ποσό μπορείτε για να βοηθήσετε. Είτε με εισφορά, είτε με ένα απλό share, να το μάθουν όσο παραπάνω άτομα γίνεται, να βοηθήσει ο καθένας μας όπως μπορεί, με όποιον τρόπο μπορεί. Να αποδείξουμε για ακόμα μια φορά ότι στεκούμαστε δίπλα στον συνάνθρωπο. Δεν έχει καμιά σημασία αν το γνωρίζουμε, δεν έχει καμιά σημασία αν το άτομο βρίσκεται στην οικογένεια μας, στην παρέα μας. Αύριο μπορεί να είναι κάποιος δικός μας, αύριο μπορεί να είμαστε εμείς. Οπότε, όποιος μπορεί να βοηθήσει, και εύχομαι να πάνε όλα καλά.